Γεια χαρά σε όλους. Σήμερα έχουμε unboxing. Μια αμπεροτσιμπίδα η οποία θα σας καταπλήξει. Την έχω δοκιμάσει. Θα σας βάλω και περιγραφή κάτω από πού θα την προμηθευτείτε. Σίγουρα θα τη χρειάζεστε όλοι. Και πάμε να το δούμε. Τι έχουμε σήμερα? Σήμερα έχουμε μια νέα αμπεροτσιμπίδα Owen CMS 101. Αν δείτε καλά, αν προσέξετε στο κουτί, τι θα παρατηρήσετε? Ότι σκοπ έχει και παλμογράφο η συγκεκριμένη και δεν χρησιμοποιεί probe. Αυτό είναι το κύριο χαρακτηριστικό της. Με τα καλώδια που κάνουμε τις μετρήσεις volt, κατευθείαν μας δείχνει και το παλμογράφο εδώ πέρα. Θα κάνουμε ένα unboxing να το δείτε. Την έχω δοκιμάσει φυσικά, είμαι πολύ ευχαριστημένος με αυτήν. Θα γυρίζω τα καινούργια βιντεάκια το πιο πιθανόν με αυτή. Και είδα έχουμε στο κουτί μέσα θήκη, τα πάντα όλα. Χρειαζόμαστε μια θήκη βέβαια. Να ανοίξουμε να δούμε τι έχει μέσα. Οπ. Η αμπεροτσιμπίδα. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Πάρα πολύ ωραία. Στην αίσθηση είναι πάρα πολύ καλή. Θα το δούμε και στις μετρήσεις φυσικά που είναι ακόμα καλύτερη. Βιντεαράκι, καλώδια και τι είναι? Επαναφορτιζόμενη. Δεν χρειάζεται μπαταρίες, φορτίζει σαν το κινητό μας. Έτσι, εδώ παίρνει τα καλώδια για τις μετρήσεις μας στον volt. Και είναι φυσικά και αμπεροτσιμπίδα, δεν χρειάζεται να πούμε την αμπεροτσιμπίδα. Ξέρουμε όλοι, δεν χρειάζεται να ακούμε καλώδια, αγκαλιάζουμε το καλώδιο, μετράμε αμπέρ και μετράμε και τη μορφή του ρεύματος που περνάει στο αμπερόμετρο. Θα το δοκιμάσουμε, θα την ξεκινήσουμε φυσικά, λογικά είναι φορτισμένη. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο την οθόνη. Βλέπετε είναι φωτιζόμενη οθόνη. Φαίνεται πάρα πολύ ωραία, η κάμερα μου τη δείχνει λίγο παράωρα. Και μετράει αμπέρ, έτσι, με νούμεράκια. Συνεχές και εναλλασσόμενο φυσικά, έτσι. Συνεχές και εναλλασσόμενο αμπέρ. Volt, συνεχές και εναλλασσόμενο και πάλι. Μιλιβόλτ, έτσι, θα ρυθμίζουμε εδώ. Έχει και αυτόματη κλίμακα. Και μετράει φυσικά ohm, το buzzer, διοδόμετρο, ναι, ohmόμετρο και πυκνοτές, τα πάντα όλα. Πυκνοτές, συχνόμετρο, έχει τα πάντα. Και μέτρηση πεδίου, να δούμε αν υπάρχει ρεύμα, το ηλεκτρομαγνητικό. Και φυσικά αυτό το κάνουν όλες οι αμπεροτσιμπίδες, οι περισσότερες τώρα καινούριες έχουν αυτές τις ρυθμίσεις. Αλλά η συγκεκριμένη, είπαμε, έχει το μαγικό κουμπάκι, το οποίο είναι αυτό εδώ. Παλμογράφος. Παλμογράφος ο οποίος δεν δουλεύει με probe, δουλεύει με τα καλώδια εδώ κατευθείαν. Και τι σημαίνει αυτό? Όταν βάλουμε δηλαδή, εδώ μετράει τώρα αμπέρ, βλέπετε? Αμπέρ, μετράει από εδώ τα αμπέρ. Δεν έχει καμία σχέση με τα καλώδια, το αμπερόμετρο, οπότε δεν γίνεται να το κάψουμε κιόλας, όπως γίνεται στα κοινά πολύμετρα. Σας δείξω για λίγο. Στο κοινό πολύμετρο πρέπει να διαλέξεις που θα βάλεις το αμπερόμετρο, που θα βάλεις το βολτρόμετρο. Και καμιά φορά μπερδευόμαστε και το έχουμε, ενώ έχουμε τους ακολουθές στο αμπερόμετρο, πάμε να μετρήσουμε το volt και μπαπ, και το πολύμετρο. Το χάνουμε. Εδώ πέρα δεν υπάρχει αυτή η περίπτωση να γίνει, γιατί τα αμπέρ τα μετράει μόνο με την αμπεροτσιμπίδα. Και εδώ μετράει όλα τα υπόλοιπα, volt, αντιστάσεις, συχνόμετρα, όλα από εδώ πέρα. Εδώ μόνο τα αμπέρ. Οπότε, και είναι και φυσικά δεν χρειαζόμαστε και διαφορετικό probe. Στα τροφοδοτικά δηλαδή, τα οποία μπορούμε να το βάλουμε κατευθείαν στην πρίζα μας, 220V, να το βάλουμε κατευθείαν εδώ πέρα τα probe στην πρίζα, να μετρήσουμε. Δεν χρειάζεται να έχουμε ούτε με τις μετρητές απομόνωσης, ούτε διαφορετικά probe, ούτε τίποτα. Και σε παρανοτροφοδικά, έτσι, εδώ παρανοτροφοδικά στο hot κομμάτι
που χρειαζόμαστε συνήθως με τα σχηματιστή απομόνωσης ή διαφορικό prop, δεν χρειάζεται τίποτα. Μετράμε κατευθείαν με τον παλμογράφο αυτόν εδώ πέρα και είσοδο και έξοδο, τα πάντα όλα. Το έχω δοκιμάσει, σας έχω ξαναπεί, δουλεύει τέλεια και συγχρονίζει και τέλεια. Θα το δούμε φυσικά με δοκιμές αυτό, όλα όσο κάνει. Στα επόμενα βιντεάκια θα σας το δείξω, να δείτε τι μπορεί να κάνει αυτό το μηχάνημα. Για να το αποκτήσετε φυσικά θα σας βάλω link στην περιγραφή κάτω, να το δείτε, να το πάρετε, να το δοκιμάσετε κι εσείς. Και τι θα κάνω τώρα? Θα κάνω μια μέτρηση η οποία είναι η κλασική μέτρηση που όταν πάρουμε τον παλμογράφο μας το γκέμε. Γιατί το γκέμε? Γιατί παίρνουμε τον παλμογράφο που έχει prop και όχι καλώδια, έτσι. Μισό λεπτό να το ανοίξουμε, να συνδέσω εδώ. Δύο τρυπούλες, δεν γίνεται να βάλουμε λάθος. Κόκκινο, μαύρο. Και αυτά και να μπουν ανάποδα δεν πειράζει, δεν θα μας προκαλέσει πρόβλημα στο μηχάνημα. Δεν θα το κάψουμε ποτέ. Έτσι. Βάζω volt. Ρυθμίζω την κλίμακα. Επειδή στον παλμογράφο τώρα δεν είναι αυτόματα αυτό, καλύτερα να ξεκινάμε από μεγάλη κλίμακα. Φτάνει μέχρι τα 1500 volt. Βλέπετε, 1500 volt μετράει. Πολύ ωραία τα καλωδιάκια του, είναι σιλικονούχα τα καλώδια. Και θα το βάλουμε στα 300 και θα το βάλουμε στη μπρίζα. Κατευθείαν, μπαπ, μπρίζα. Παπαμ. Και τι έχουμε εδώ? Τα 220 χωρίς με σημασία ομόνωσης, χωρίς τίποτα, στο παλμογράφο. Βλέπετε 50 Hz, βλέπετε εδώ τη συχνότητα, 236 V, True RMS, 315, βλέπετε εδώ πέρα, 315 Max, και το peak to peak λέει 630 V. Και άλλη μια μέτρηση που πρέπει να δείξω είναι εδώ, hop, inverter. Πρόβλημα με τα inverter, δεν ξέρουμε τι σήμα μας βγάζει 220 V, ναι, αλλά τι, καθαρού ημιτόνου δεν είναι, τι έχουμε? Ανοίγω inverter και μισό λεπτό να ζουμάρουμε εδώ λίγο. Το prop είπαμε εδώ, κατευθείαν τα καλώδια στην πρίζα και hop, πάει το ημίτονο. Η συχνότητα σωστή, όμως τετράγωνο. Αν βάλουμε μοτέρ εδώ πάνω, το χάσαμε. Έτσι, τα volt 220, τα hertz σωστά, η τάση σωστή, αλλά το σήμα μας είναι τετράγωνο. Δεν είναι ημίτονο, είναι τετράγωνο, οπότε είναι το inverter για κάποιες συσκευές, όχι για όλες, δεν είναι για μοτέρ, είναι για ομικά φορτία πιο πολύ. Έτσι, βλέπουμε εδώ, άμα βάλουμε παγωγικό το χάσαμε. Και είναι ο λόγος που καίγονται και τα μοτέρα που βάζουμε στα inverter πάνω. Και ζορίζει το inverter, θα τα βάλουμε μοτέρ και καίγεται. Και βλέπουμε τώρα εδώ πέρα ούτε πρόβλημα τίποτα, έτσι, κατευθείαν. Και αν με βάλω να μετρήσουμε και τι, να βάλουμε να μετρήσουμε την τάση μας. Volt. Είναι το συνεχές τώρα, δεν μετράει τίποτα, το βάλουμε στο ένα λασσόμενο. Βλέπετε, 227 volt. Και έτσι θα μετρούσε το πολυμετρό μας. Θα μας δίνει τα 227 volt, θα λέγαμε ok είναι, θα κουμπάμε πάνω ένα μοτεράκι, 220 και θα το χάναμε. Είτε το inverter είτε το μοτέρ. Γιατί ο παλμογράφος λέει άλλα. Και κάτι άλλο τώρα, αν το παρατηρήσατε, είδατε ότι όταν γύρισα από παλμογράφο σε βολτόμετρο ήταν γυρισμένο στα νανοφαράντι, είχε μείνει, και πήρα τα 220 κατευθείαν στο καπασιτόμετρο
και θα λογικά ένα απλό πολύμετρο θα καιγόταν, έτσι. Αυτό έκανε ένα big bit και από ό,τι είδαμε ότι δεν έπαθε τίποτα, δεν κάηκε, και να το αποδείξουμε κιόλας ότι δεν κάηκε. Έχουμε εδώ ένα πυκνοτάκο, γράφει πάνω 1500 και για να δούμε, το ανεβάζω σπρόχειρα τώρα, δηλαδή και να μην ξεφορτίσω τον πυκνοτή που λέει λόγος που θα καιγόταν ένα απλό καπασόμετρο. Να το 1552, έτσι, πυκνοτής μας 1552 μικροφαράδ. Να το. Και άλλο ένα που μπορεί να μετράει αυτό το πράγμα είναι το ripple στους πυκνοτές των τροφοδοτικών. Δηλαδή αυτό που κάνουμε, το που αλλάζουμε πυκνοτές χωρίς να ξέρουμε τι τους αλλάζουμε, έτσι, εδώ στο συνεχές ρεύμα μπορούμε να μετρήσουμε από εδώ και μας δείχνει εδώ κάτω, αν είναι το συνεχές, το VP2P, VP2P που λέει, μας δείχνει το ripple τους πυκνοτές. Αν είναι δηλαδή πάνω από 1 volt, μισό volt, πάει να πει ότι ο πυκνοτής θέλει άλλαγμα. Τον πετάμε και βάζουμε άλλον. Χωρίς να τους ξεκολλάμε, χωρίς τίποτα. Βάζουμε μπρίζα και μετράμε εδώ πέρα απάνω κατευθείαν με τα καλώδια του πολυμέτρου. Μετράμε κατευθείαν τους πυκνοτές απάνω και όταν βρούμε ripple πάνω από μισό, πετάμε τον πυκνοτή. Πολύ εύκολο για τις επισκευές μας. Ξαναλέω, σας ξαναβάλω στην περιγραφή κάτω που μπορείτε να τον προθυμευτείτε. Στα επόμενα βιντεάκια θα σας το δείξω τι άλλο μπορεί να κάνει. Αν βρήκατε χρήσιμο αυτό το βίντεο, κάντε ένα like και γραφτείτε στο κανάλι. Αν ψωνίζετε συνταλλακτικά ή όργανα από το διαδίκτυο, μπορείτε να στηρίξετε το κανάλι χρησιμοποιώντας τα link που θα βρείτε στην περιγραφή. Και φυσικά, αν βρίσκεστε στην Κρήτη και χρειάζεστε ένα κατάστημα ηλεκτρονικών, μπορείτε να περάσετε από τα ηλεκτρονικά Καρούζο στο Ηράκλειο. Όλες οι πληροφορίες είναι επίσης στην περιγραφή. Για να μην χάνεις νέα άρθρα, κυκλώματα και οδηγούς, μπες στο ikeelectronics.gr και άσου το email σου. Και μην ξεχνάς να προωθείς το βίντεο σε όσους πιστεύεις ότι θα βοηθούν, γιατί όπως λέμε η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια χαρά σε όλους.